Για το πικ, Διαμαντίδης στον Τσαρτσαρί, Βασιλόπουλος από το high post, η πάσα στο Διαμαντίδη, βγάζει για ποιον, Παπαλουκάς διστάζει για τρεις, μαρκαρισμένος για τρεις, μέσα! 62-58 η ελληνική ομάδα μειώνει στους 4, 47 δευτερόλεπτα και είναι ζωντανή η ελληνική ομάδα. Σμόντις θέλει προσοχή, κλέψει τον Παπαλουκάς, Παπαλουκάς κατεβάζει την μπάλα, είναι μεγάλος παίκτης και το αποδεικνύει, έξω Ζήσης, 4 υπό τη διαφοράς. Η ελληνική ομάδα θέλει προσοχή. Ζήσης για 3. 62-61. Η ελληνική ομάδα στον ένα πόντο. 30 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Καλή άμυνα. 62-61. Ένας πόντος για την ελληνική ομάδα. Ήταν πίσω με 15. Και τώρα είναι στον έναν. Μια επική ανατροπή. Φάουλ. Πρέπει να κάνουμε φάουλ. Λόρμπεκ για 3. Αστοχή, τρέχει και μαζεύει την μπάλα. Όχι, είναι φάουλ εκεί. Δικιά μας είναι η μπάλα. Παπαλουκάς με αντίπαλο τον Τόμεν Λόρμπεκ. 9 δευτερόλεπτα, Παπαλουκάς εναντίον όλων. Ευστοχή! Η Ελλάδα μπροστά με 63-62. Αγγίζει την νίκη. Υπάρχει time out. Λάκοβιτς. 5 δευτερόλεπτα. 4-3. Λάκοβιτς με αντίπαλο του Τσαρτσαρί. Σουτάρει για 3. Λάκοβιτς σουτάρει. Αστοχή! Η Ελλάδα είναι στους ημιτελικούς. Η Ελλάδα τα κατάφερε. Η Ελλάδα βαγγέλει 63-62. Η μεγαλύτερη στην ιστορία όχι μόνο του ευρωπαϊκού αλλά και του παγκόσμιου μπάσκετ. Ελλάδα Σλοβενία 63-62. Η Ελλάδα είναι στους 4. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, κυρίες και κύριοι, τι συμβαίνει στο Παλάθιο της Τεντεπόρτας. Είναι απίστευτο. Οι ηρωικοί Έλληνες φίλαθλοι. Κοιτάξτε τι γίνεται. Και το σιρτάκι της νίκης. Η καρδιά των πρωταθλητών μίλησε και απόψε. 63-62 η Ελλάδα.